Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποια ιστορία θα βγει, τι έχουμε να περιμένουμε, για να δούμε. Τι έχουμε να περιμένουμε τον Ιούλιο, μη σου πω, αυτό έτσι μέσα στις άκρες αυτό θα κάνω, αλλά θα είναι γενικές ερωτήσεις, ξέρεις ότι πάντα τα ρωτάω λίγο πολύ όλα, τι έχουμε να περιμένουμε, στα ερωτικά μας. Αμάν, φεύγει λοιπόν η προδοσία, κάποιος που σε πρόδωσε έρχεται για να σου δώσει το φιλί της ζωής, μεταφορικά το λέω, όπως καταλαβαίνεις, έχει αγάπη ακόμη για σένα αυτός εδώ. Εσύ είσαι λίγο εξαντλημένη, τα κορίτσια με τα 10 ξύφη. Δίδυμος, είχες λέει, αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζεις μια κατάσταση που υπήρχε ένα επώδυνο τέλος, με πισόπλατες μαχαιριές φυσικά, και είχες μία απώλεια. Αυτή η απώλεια σου έχει φέρει μία κρίση πανικού, μία κρίση γενικότερα, με κατάρρευση, με πληγές, με κούραση και έβαλες τον εαυτό σου, αυτό είναι λάθος, να πιστεύει ότι φταίς εσύ για όλα, ότι κάτι έκανες λάθος, πως αν το έκανα αλλιώς, θα γινόταν αλλιώς τα πράγματα. Λάθος είναι αυτό που σκέφτεσαι. Έφυγε πολύ ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος από κοντά σου. Βέβαια θα σου πω ότι ένιωθε και κάτι σαν τύψεις, γιατί ήταν συνδεδεμένος εδώ ερωτικά, λέει, με ένα άλλο πρόσωπο. Η μεγάλη αίρια με τη γνώση της σου έχει δείξει ποιο είναι το εμπόδιο και όπως βλέπεις θέλει αυτός ο άνθρωπος να έρθει κοντά σου. Αν είσαι αγόρι, το κορίτσι θέλει να έρθει κοντά σου, και αν είσαι κορίτσι το αγόρι θέλει να έρθει. Με τα 7 πεντάκτηνα που λες και με τον Ταύρο εδώ, θέλει και κάνει σταθερά βήματα. Τώρα εσύ μπορεί να μην τα βλέπεις, αλλά βλέπεις κάποια σημάδια, λέει εδώ. Τώρα το σημάδι μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί να ακούς ένα τραγούδι, μπορεί να βλέπεις κάποιους αριθμούς, κάτι να τον βλέπεις μπροστά σου από το πουθενά. Αυτά όλα δεν είναι τυχαία. Επίσης λέει εδώ πέρα ότι, όπως σου είπα πριν, ότι κάνει σκληρή δουλειά με τον εαυτό του αυτό το άτομο, για να καταφέρει να σου δείξει την αλλαγή που έχει κάνει και ότι να καταφέρει να σε πείσει ότι υπάρχει μια βάση εδώ πέρα και ότι μπορείς να τον εμπιστευτείς. Κάτι που μας το λέει πάντα. Μεγάλη αίρια λοιπόν σου λέει, επαναλαμβάνω με τα 10 ξύφη, ότι αυτό που έχει συμβεί δεν θα ξανασυμβεί. Νιώθει απίστευτες τύχη, νιώθει απίστευτη τύχη που σε είχε στο παρελθόν, αλλά νιώθει και απίστευτες τύψεις για αυτά που έχει κάνει. Εσύ, άμα θα δεις εδώ, δείχνει ότι με κάποιον τρόπο καθαρίζεις την ενέργειά σου. Βλέπεις εδώ την ενέργεια. Και αυτό το άτομο για κάποιο χρονικό διάστημα το μυαλό του ήταν μπερδεμένο και προσπαθεί να τα ξεκαθαρίσει σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο μας είναι εδώ πέρα. Με τα 9 πεντάκτηνα πραγματικά χτίζεις τον εαυτό σου πάρα πολύ καλά. Βλέπεις ότι κάποιο άτομο θυμώνει που αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει σε εσένα. Επίσης θέλει να έρθει και μάλιστα θέλει να το δείξει κιόλας ότι είστε μαζί. Να κάνει ρε παιδί μου, να δείξει ότι τελικά εσύ είσαι το άλλο το μισό και ότι αξίζεις τα πάντα για αυτόν ή για αυτήν, έτσι. Και γενικά λέει ότι εσύ θα αρχίσεις να νιώθεις κάπως καλά με τον εαυτό σου τώρα, θα αρχίσεις να νιώθεις την αξία σου και κάνεις κάποιες προσπάθειες που τώρα αυτές οι προσπάθειες θα φέρουν
κάτι θα σου αποδοθεί, κάτι θα σου δώσει. Με την κάρτα του Σκορπιού, ακριβώς αυτό λέει εδώ, ένας Σκορπιός εδώ, ότι κλείνεις όλο το παρελθόν, το κλείνεις και είσαι σε μια φάση που λες θα προχωρήσω μπροστά. Θα αναγεννηθώ κατά κάποιον τρόπο ότι ήρθε η ώρα για τις μεγάλες αλλαγές και τη μεταμόρφωση στη ζωή μου και ήρθε η ώρα να αφήσω πίσω οτιδήποτε με κρατά πίσω, έτσι, και να ξεκινήσω τη ζωή μου εκ νέου. Τι σημαίνει αυτό για σένα? Ότι θα ξανααναγεννηθείς και όταν θα γίνει αυτό θα είσαι αρκετά αλλαγμένο άτομο. Αυτό δείχνει τη δυναμική σου βέβαια. Και με τα 6 πεντάκτηνα δεύτερη φορά λένε τα χαρτιά ότι έρχεται κάποιος. Γιατί εσύ αρχίζεις και δίνεις αξία στον εαυτό σου. Με πας στα 10 πεντάκτηνα, τι γίνεται εδώ με τα πεντάκτηνα? Με πας στα 10 πεντάκτηνα με μία ολοκλήρωση και μία σταθερότητα που λέει ότι αυτή η σχέση θα αφήσει κληρονομιά, θα αφήσει αποτύπωμα, οικονομική ασφάλεια και θα πετύχετε μέσα στον χρόνο, μέσα στα χρόνια, ρίζες, θα ριζωθεί αυτή η κατάσταση και θα έχετε και απογόνους. Τώρα, έχετε μεταξύ σας ήδη, θα αποκτήσετε άλλους, δείχνει ότι θα έχετε μια τέτοια ενέργεια και θα ξεκινήσετε από την αρχή, τελείως από την αρχή, καινούρια αρχή, γιατί λέει ότι είσαι συγκεντρωμένη σε αυτή τη δυνατότητα, ότι το βλέπεις σαν όραμα αυτό, το βλέπεις ως κατάσταση, ότι θα γίνει, το πιστεύεις, κάποιοι το πιστεύετε. Έτσι, κάποιοι άλλοι μπορεί όχι, αλλά εσύ που καταλαβαίνεις τώρα τι λέω, δηλαδή ότι δείχνεις μια εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, αρχίζεις και εμπνέεσαι, δηλαδή έχεις πολύ θέληση για να πετύχει όλο αυτό και νιώθεις ότι υπάρχει δυνατότητα, είσαι σε αυτό το άνοιγμα, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, με τα 6 κύπελα, 2 εξάρια μέχρι τώρα, με τα 6 κύπελα είναι κάρτα επανασύνδεσης, ξανά μας το λέει, 6 κύπελα Σκορπιός, ξανά δεύτερη φορά, νοσταλγεί το ένα στον άλλον. Νοσταλγεί το ένα στον άλλον και ότι συναισθηματικά απολαμβάνεται το ένα στον άλλον επίσης, λέει εδώ. Απολαμβάνατε, ειδικά στο παρελθόν, είχατε, ρε παιδί μου, στηρίζατε ο ένας τον άλλον όταν ήσασταν μαζί, για κάποιο διάστημα τουλάχιστον. Και δείχνει ότι αυτή την επανένωση θα τη βιώσετε με πολύ χαρά και οι δυο σας. Και έχετε κοινό σκοπό. Παρόλο ότι είστε αναποφάσιστοι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αναποφάσιστοι ως προς τι, όχι για να το αν θέλετε την επανασύνδεση, το πώς θα έρθει, πώς θα κάνει τις κινήσεις είναι το θέμα. Και εδώ πέρα δείχνει ότι διαλέγει έναν τρόπο που μας βγάζει πολύ τώρα τελευταίο, ότι μέσω διασκέδασης, μέσω φίλων, δηλαδή να σου εμφανιστεί μπροστά σου ξαφνικά, ξέρεις, με τέτοιον τρόπο, τέτοια ενέργεια. Και τι άλλο, Βασίλισσα Ξυφών, ναι, εδώ τα βλέπεις τα πράγματα, είπαμε, αυτή η αλλαγή που κάνεις τώρα είναι ότι θα δεις τα πράγματα με άλλη οπτική, με άλλη ματιά, θέλεις να δικαιώσεις τον εαυτό σου και λες ότι εγώ τώρα είμαι ανεξάρτητη, έχω ξεκαθαρίσει μέσα μου, ωραία. Εγώ, λέει, φέρθηκες έντιμα, λες ότι εγώ σου φέρθηκα έντιμα και ήμουνα δίκαια απέναντί σου και θα βάλω ξεκάθαρα όρια απέναντι σε εσένα και θέλω να μου το επικοινωνήσεις και άμεσα κιόλας, τι αποφάσεις παίρνεις. Γενικά λες ότι αυτό που θα κριτικάρεις απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο θα γίνει με τρόπο που, ρε παιδί μου, είναι και η αντικειμενική λογική σου. Θα κάνεις την κριτική σου απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο, αλλά βάζοντας όρια ταυτόχρονα, αλλά θα πεις ότι είναι το και το και το και αυτό είμαι εγώ τώρα πια, αυτό θέλω εγώ τώρα πια, θες, καλώς, δεν θες, οκ. Η Βασίλισσα Ξυφών έχει διαζύγιο επάνω της. Επίσης η Βασίλισσα Ξυφών πέρασε εδώ με την κάρτα του Σκορπιού από πάνω της, πέρασε μεγάλη στεναχώρια, μια κατάθλιψη, πέρασε απογοήτευση πολύ έντονα και η Βασίλισσα Ξυφών έχει να κάνει με τον ζύγο, που ακριβώς αυτό μας λέει
τη δικαίωση, ότι θέλει να δικαιωθεί γιατί επέρασε πάρα πολλά, έπρεπε να κλείσει πολλά πράγματα στη ζωή της, να κλείσει κύκλους και όμως εσένα θέλει να σου δώσει μια ευκαιρία ακόμη. Για να δούμε. Όχι εσένα, εσύ είσαι η βασίλισσα Ξυφών, θέλεις να του δώσεις μια ευκαιρία αυτού του ανθρώπου. Και έχει ζητήσει από το σύμπαν να σου δώσει αυτά τα σημάδια που λέω εγώ, να σε ενημερώσει τι γίνεται, πώς γίνεται, για να δεις τι θα κάνεις. Περνάτε λοιπόν από την κάρτα της κρίσης, ήρθε η ώρα να ακούσετε μια πάρα πολύ μεγάλη είδηση για εσάς, μια καταπληκτική είδηση, ότι θα δικαιωθείτε. Είναι κάτι καταπληκτικό αυτό για εσάς, γιατί μπροστά στον κόσμο που βλέπεις θα αποκαλυφθούν όλα. Θα αποκαλυφθούν οι αλήθειες, οι πραγματικότητες εδώ και κάποιος τι θα κάνει. Θα βρεθεί αντιμέτωπος και υπόλογος για αυτά που έχει κάνει απέναντι σε εσένα. Και έτσι θα πάρει τα μαθήματά του με τον πύργο και θα είναι και ξαφνικά κιόλας. Άρα λοιπόν εσύ τι θα ακούσεις κάτι άμεσα, ότι η ζωή αυτού του ανθρώπου καταστράφηκε, ειδικά του ανθρώπου που έκανε ζημιά σε εσάς, με κάποιον τρόπο καταστρέφεται και έτσι όπως είχαν αλλάξει τα πράγματα σε σένα, έτσι θα αλλάξουν και στη δική του τη ζωή, με μία ανατροπή, μιλάμε τώρα για τεράστια ανατροπή εδώ, και μια καταστροφή, η οποία καταστροφή θα φέρει τραύμα σε αυτό το πρόσωπο και ένα χάος που αυτό βέβαια θα οδηγήσει σε ριζικές αλλαγές, γιατί θα πρέπει να πάρει κάποιο μάθημα, είπαμε αυτός που έκανε ζημιά, αλλά θα πρέπει να αλλάξει και ριζικά, γιατί εσύ την έκανες την αλλαγή, αυτό το άτομο τώρα την κάνει. Εδώ είναι το τώρα. Με τα 8 ξύφη θα βρεθεί αυτός ο τύπος ή η τύπισσα που σου έκανε τη ζημιά εννοώ, με τύψεις και ενοχές, και επίσης θα βρεθεί σε μία φάση που θα έχει ένα συνεχόμενο άγχος και έχει ένα ελάττωμα αυτό το άτομο, έχει μια νοοτροπία θύματος, ότι όλοι φταίνε, αυτό δεν φταίει, ξέρεις. Αυτοί οι άνθρωποι έτσι είναι συνήθως. Και θα κάνει μόνο αρνητικές σκέψεις και θα παγιδευτεί μέσα στα ίδια τα λάθη που έχει κάνει. Οπότε τι γίνεται, δεν θα υπάρχει άτομο να τον βοηθήσει, κανένα, και θα ψάχνει να βρει δύναμη για να βγει από όλο αυτό το σκοτάδι. Εκεί είναι και τα μαθήματα που πρέπει να πάρει. Μάλιστα, για να συνεχίσουμε να δούμε. Με τον ακόλουθο Ξυφών είπαμε ότι όλες οι πληροφορίες θα σου δοθούν, ίσως από κάποιες φορές και από άτομα που δεν έχουν και την καλύτερη σκέψη για σένα, αλλά το θέμα είναι ότι εσύ θα χαρείς που θα πάρεις και πληροφορίες από κάποια τέτοια άτομα, που δείχνει στο μέλλον ότι βλέποντας όλες τις πληροφορίες θα πρέπει να αλλάξουν σκέψη για σένα. Όχι θα πρέπει, θα αλλάξουν αναγκαστικά, γιατί θα δουν τελικά ότι δεν είσαι εσύ το πρόβλημα. Ο ακόλουθος Ξυφών δείχνει ότι κάτι σε οδηγεί επίσης στη λύση, οδηγείσαι στη λύση, και με τα 9 ξύφη ακριβώς. Όταν λοιπόν ο άνθρωπός σου ή αυτός που έκανε τη ζημιά καταλάβει τι γίνεται, γιατί σου λέω θα φανερωθεί, θα δημιουργηθεί ένα πολύ σκληρό άγχος, άγρυπνες νύχτες, υπερβολική σκέψη και φόβος. Θα φοβάται ότι αυτά που έχει κάνει θα γυρίσουν πάνω του, βασικά αυτό είναι το θέμα. Θα έχει μια τέτοια φοβία. Και επίσης δείχνει ότι θα είναι μέσα στην παράνοια, οι φόβοι θα γίνουν τόσο έντονοι που θα έχει σκέψεις οι οποίες θα φτάνουν σε παράνοια και θα απομονωθεί αυτό το άτομο και θα νιώσει απόγνωση. Δυστυχώς είναι κάτι που θα γίνει για αυτούς. Σκέψου εσύ τι έχεις περάσει, αυτοί θα το περάσουν επί 10, έτσι. 10 φορές περισσότερο, ας το σκεφτότανε πριν. Αυτό που λέω μπορεί να ακούγεται κακό, αλλά αυτοί οι άνθρωποι έχουν δημιουργήσει πάρα πολύ κακό στη ζωή σου και όχι μόνο στη δική σου, στο σύμπαν, που αποτελείται το σύνολο των ανθρώπων. Άρα και εμείς πήραμε από αυτή την ενέργεια την κακή. Η ενέργεια εωρείται, οπότε την πιάνουμε όλοι. Με τον ερημίτη, μπράβο, ωραία, αυτό κάνει λοιπόν το σύμπαν.
θα βάλει αυτόν τον άνθρωπο στη φάση του ερημίτη, μέσα από έναν πύργο, να ανακαλύψει τελικά τι θέλει στη ζωή του. Δεν γίνεται να πηγαίνει από εδώ και από εκεί, έτσι απλά. Έτσι τον βάζει σε αυτήν τη διαδικασία του ερημίτη, που είναι στην ουσία η μεγάλη ενδοσκόπηση, είναι ένα ενδόμηχο πνευματικό ταξίδι, είναι μια πνευματική φώτιση για να ψάξω να βρω την ψυχή μου, και πρέπει να είμαι μόνη για να έχω την καθοδήγηση που να αντιλαμβάνομαι τι είναι όλο αυτό, άρα θα μείνει μόνο αυτό το άτομο. Θα αποσυρθεί, ξαναλέω, άρα θα μάθεις ότι θέλει αυτό το άτομο να έχει μία μοναξιά και μετά γίνεται υπότης ράβδων, που σημαίνει ότι θα σε διεκδικήσει, και όχι απλά θα σε διεκδικήσει, θα βρει και το θάρρος για να το κάνει και θα το κάνει και με πολύ πάθος όλο αυτό. Θα έρθει πολύ παρορμητικά, σαν επανάσταση, θα κάνει μια επανάσταση τύπου όταν θα έρθει στη ζωή σου και θα καταλάβει ότι εσύ είσαι, η αληθινή αγάπη, για να ζήσετε κάτι παράφορο, δηλαδή θα ξαναδυναμώσει η σχέση σας πολύ δυνατά, θα γίνει πιο ισχυρή από ποτέ και έτσι δεν θα μπορεί κάποιος να την ταράξει. Και γίνεσαι αυτοκράτηρα εσύ λοιπόν. Τι σημαίνει αυτό? Θα αρχίσεις να ζεις τα όνειρά σου. Τα όνειρά σου, και η αυτοκράτηρα έχει πολλά όνειρα. Θα δημιουργήσεις λοιπόν καινούργιες συνθήκες, καινούργιες συνήθειες μεταξύ σας. Ανεβαίνει πολύ η θηλυκή σου ενέργεια, πάρα πολύ. Εγκυμοσύνη για κάποιους, εύχομαι για εσάς που θέλετε. Η ομορφιά σας, θα ασχοληθείτε με την ομορφιά σας, τον αισθησιασμό σας. Θα φροντίσετε τέλος πάντων τον εαυτό σας, που αυτό είναι και το ζητούμενο. Όλη αυτή η ιστορία γίνεται για να σας φροντίσετε και να φροντίσει και αυτό το άτομο τον εαυτό του και εσάς, έτσι, για να καταφέρει μία καρμική σχέση, πρόσεξε, να ισορροπήσει και να έχει ευτυχία και επιτυχία. Μάλιστα. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν τώρα εδώ πέρα, να δούμε τι θα δούμε. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, είπαμε ότι περιμένετε έντονα και άμεσα μία εξέλιξη, μία δικαίωση. Μία δικαίωση γιατί υπάρχει μία αιτία ότι πρέπει να φανερωθεί μία αλήθεια εδώ. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η αλήθεια σε ό,τι αφορά το σπίτι σας. Βασικά αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει κοντά σου, θέλει να χτίσετε ένα σπίτι το οποίο είχε γκρεμιστεί στο παρελθόν. Είτε είχατε είτε πηγαίνατε να κάνετε σπίτι, έρχεται αυτό το άτομο να το ξαναπιάσετε γερό από την αρχή, να έχει γερές ρίζες. Η βασίλισσα Ξυφών, για να δούμε τι κάνει εδώ. Η βασίλισσα Ξυφών που είσαι εσύ, είσαι για πάρα πολύ καιρό μόνη σου και είχες πάρει ένα μονοπάτι που το μόνο που είχες, λέει, στη ζωή σου εκείνη τη στιγμή ήταν η πίστη σου ότι αυτή την κατάσταση θα την κερδίσεις και θα έχεις επιτυχία. Για να δούμε τα δικά σου τα μαθήματα. Για να δούμε τα δικά σου μαθήματα ποια είναι. Στο παρελθόν σαν να έπαιξες λίγο και με την τύχη σου και εσύ. Βέβαια δείχνει ότι η τύχη σου θα έρθει πίσω, γιατί είχε κλαπεί και η τύχη σου μέσα σε όλα αυτά. Με τα 6 πεντάκτηνα, τι ωραία επιστρέφεις στο σπίτι σου, επιτυχία, ευτυχία, σταθερότητα, στα οικονομικά σου, στα ερωτικά σου, εδώ χαμός. Τι ωραία. Και ο ερημίτης, μπαίνει αυτός ο τύπος ή τύπισσα, είπαμε αν είσαι αγόρι, σε φάση ερημίτη και ανακαλύπτει ότι μαζί σου γίνεται ένας πολύ καλός άνθρωπος, είσαι ένα άτομο που τον οδηγείς σωστά για να φερθεί πια ως gentleman και να μην είναι εκείνος ο άνθρωπος που σε έκανε μόνο ζημιά στη ζωή σου. Για να δούμε εδώ με την κάρτα του Σκορπιού, είπαμε θες να αλλάξεις και αλλάζεις πράγματα, αλλά το κόλπο είναι να μην έχεις θυμό μέσα σου και τα λύνεις τα προβλήματά σου. Έμεινες, είπαμε, καιρό μόνη και βλέπω ότι τα λύνεις τα προβλήματα. Με τα 10 πεντάκτηνα θέλει αυτό το άτομο
να ολοκληρωθεί η ενέργειά σας και όπως βλέπεις και βγάζει πάντα, είστε δώρο ένας για τον άλλον και αυτή είναι η ολοκλήρωση, ότι θα είστε μαζί και όπως είπαμε στα 10 πεντάκτηνα μπορεί κάποιοι να κάνετε οικογένεια και να αφήσετε και απογόνους εδώ. Με τα 9 ξύφη είπαμε ότι νιώθει τύψεις, νιώθει ενοχές, δεν κοιμάται καλά. Επίσης κάτι άλλο, νιώθει ότι τον έχεις δει με αυτό το πρόσωπο, εδώ είσαι εσύ, κρυμμένη, είσαι κρυμμένη. Τον παρακολουθείς με κάποιον τρόπο και επίσης μπορεί για κάποιους να κάνει επίτηδες κάποια πράγματα αυτός ο άνθρωπος, να δείχνει ότι περνάει καλά, αλλά δεν είναι έτσι, γιατί ίσως ξέρει ότι τον παρακολουθείς, δείχνει ότι είναι πάρα πολύ καλά, αλλά δεν είναι έτσι. Εδώ ξέρεις γιατί λέει ότι δεν τον έδωσες σημασία, δεν του έδινε σημασία όταν ήσασταν μαζί, οπότε είναι σαν να σου δείχνει ότι κοίταξε να δεις, εμένα μου δίνει αξία κάποιος και τα λοιπά, καταλαβαίνεις. Άμα το ξέρεις αυτό το πράγμα και ήταν έτσι, πραγματικά σου κάνει μεγάλο καψόνι αυτή τη στιγμή και ειδικά άμα τον βλέπεις μπροστά σου, ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Με τον υπότι των ράβδων είπαμε ότι θα έρθει και θα σε αναζητήσει και θα κάνει κάτι σαν επανάσταση για να είναι κοντά σου, βλέπεις θα έρθει. Τι ωραία, τι ωραία, κάθε φορά στο λέω, τι ωραία σου απαντούν οι κάρτες, τι ωραία. Θα έρθει λοιπόν, βλέπεις, εξαιρετικά, με τύχη. Λοιπόν, θέλει να κάνει την επανασύνδεση και είπαμε για κάποιους το κάνει μέσα από ένα φιλικό περιβάλλον, σε μια γιορτή, σε μια χαρά. Πολύ τυχερή θα νιώσεις λοιπόν που θα γίνει αυτό και με τα 8 ξύφη νιώθει άσχημα αυτός γιατί έχει βάλει για κάποιους μία άλλη γυναίκα στη ζωή του, νιώθει πάρα πολύ άσχημα. Μάλιστα. Με τα 9 πεντάκτηνα, κάτσε λίγο. Με τα 9 πεντάκτηνα λοιπόν εσύ είπαμε είσαι σε μία φάση τώρα που αν δεν είσαι θα πρέπει να μπει σε μία φάση και γρήγορα κιόλας να δεις τη δική σου αξία απέναντι σε ένα άλλο πρόσωπο αν υπάρχει στη ζωή του. Αυτό λέει το πετυχαίνεις γιατί αρχίζουν γύρω σου και σε θαυμάζουν, νιώθεις θαυμασμό. Ίσως ας πούμε τώρα έχεις κάποιον που σε πλησιάζει, σε εκφιάζει τέλος πάντων και αρχίζεις και νιώθεις όμορφα. Δείχνει για κάποιους ότι ίσως έχετε μια επικοινωνία με ένα άλλο πρόσωπο και αυτό λίγο έτσι σας έχει κάνει να χαρείτε και να παίρνετε τα πάνω σας. Αυτός που μας ενδιαφέρει, είπαμε, ζητάει μια καινούρια αρχή για να το πιάσετε τελείως από την αρχή, να το ξεμπερδέψετε όλο, για να έχετε υπάρχει λέει μέλλον μεταξύ μας, ελπίζω λέει, να μπορούμε να τα καταφέρουμε γιατί νιώθω ότι υπάρχει μέλλον μεταξύ μας και μπορούμε να καταφέρουμε να είμαστε μαζί. Με τον ακόλουθο ξυφών σου είπα πριν ότι να προσέχεις πάρα πολύ αυτά που βλέπεις και ακούς, γιατί υπάρχει κλέφτης εδώ. Κλέφτης σημαίνει ότι κάτι την ώρα που προσπαθείς να διορθώσεις ότι κάτι έρχεται και σου το κλέβει. Άρα υπάρχει μια ενέργεια εδώ, την οποία μπορεί να μην έχει τελειώσει ακόμα, μια κακή ενέργεια. Αν νιώθεις ότι ή αν βλέπεις τον εχθρό σου συνέχεια μπροστά σου, σημαίνει ότι δίνεις μια τεράστια μάχη και θέλει λίγο χρόνο ακόμα. Η αυτοκράτηρα όμως είπαμε ότι έχει όνειρα, έχει φιλοδοξίες εδώ. Για να δούμε τι βγαίνει πάνω της. Βγαίνει ότι πρέπει να εργαστείς για αυτό, να κάνεις όμορφες σκέψεις, να εργαστείς, να πεις, να δηλώσεις, είπαμε, τι είναι αυτό που θέλεις, τι είναι όλο αυτό που θα σε έκανε να ευτυχήσεις με αυτόν τον άνθρωπο, που θεωρείς ότι έκανες λάθος εσύ, γιατί σου ρίχνει κάποιες ευθύνες αυτός ο άνθρωπος. Λέει ότι έκανες κάποια λάθη, όπως να μην του δίνεις σημασία. Για να δούμε, απέναντι στην άλλη γυναίκα. Απέναντι στην άλλη γυναίκα και αυτή λέει ότι για αυτήν είναι καλός και αυτή ελπίζει εδώ να καταφέρουν να είναι μαζί και μάλιστα ελπίζει, λέει, να τον παντρευτεί κιόλας. Βέβαια αυτός λέει εδώ ότι στο έχει ξεκαθαρίσει ότι εγώ δεν θέλω κάτι τέτοιο.
Έτσι λέει αυτός. Το άλλο το άτομο, παρόλο τις ξεκαθαρίσεις, μας λέει ότι επιμένει. Ναι, αλλά δεν είδε ότι τον κλέφτη τον πιάνει ο αστυνόμος. Άρα εδώ βλέπεις ξεκάθαρα ότι έπεσε ο κλέφτης στα χέρια της αστυνομίας, επειδή θυμίσου ότι είπαμε ότι θα φανερωθούν πάρα πολλά πράγματα. Αυτό το άτομο λοιπόν, επειδή όταν βγαίνει κάτι τέτοιο στα χαρτιά μου, λέμε ότι με κάποιον τρόπο σου τον έκλεψε, δεν θα μπορέσει να καταφέρει να κάνει κάτι, δηλαδή γάμους και τέτοια, γιατί είπαμε θα φανερωθεί ο ρόλος. Η απογοήτευση λοιπόν του ανθρώπου εδώ που σε ενδιαφέρει θα είναι τεράστια και θα τα συζητήσετε μεταξύ σας αυτά. Δηλαδή θα λέει αυτός ο άνθρωπος περίπου ότι εγώ δεν κατάλαβα πώς μπλέχτηκα με αυτό το άτομο. Δεν είχα κάποια εμπιστοσύνη προς το άτομό της, ας πούμε, αλλά δεν έχω καταλάβει και για ποιο λόγο μπλέχτηκα. Φυσικά και δεν πρόκειται να καταλάβει ποτέ, γιατί είπαμε ότι ο κλέφτης λειτουργεί λίγο παράδοξα και με παράδοξους τρόπους. Θέλω να έρθω λοιπόν, λέει, επιμένουν οι κάρτες, γιατί σε αγαπάω και ξέρω ότι με αγαπάς αληθινά, ότι εμείς οι δύο έχουμε ζήσει μια απίστευτα όμορφη σχέση και μπορούμε να πετύχουμε ακόμα περισσότερα. Για να δούμε για το άλλο πρόσωπο τι κάνει. Το άλλο πρόσωπο μας ξεκουμπίζεται και φεύγει. Και αυτό θα γίνει άμεσα. Κάτι που το περιμένουμε εμείς, αυτή είναι η προσδοκία μας. Κοιτάμε να δούμε πότε θα φύγει, τι να κάνουμε. Και αυτή είναι και η δικαίωση. Για να σηκωθεί να φύγει, να ησυχάσεις. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τώρα στο γάμο τι βγαίνει. Στο γάμο βγαίνετε πάλι εσείς που θα κάνετε μια συζήτηση γι' αυτό. Ίσως να είχατε, σου λέω, στο γάμο, στο παρελθόν, μπορεί να είχατε φτάσει και σε διαζύγιο, γιατί είπαμε η Βασίλισσα Ξυφών έχει διαζύγιο πάνω της. Μπορεί από προηγούμενο γάμο, αλλά τέλος πάντων θα κάνετε μια συζήτηση γι' αυτό στο μέλλον, να τα ξεκαθαρίσετε λίγο τα πράγματα, γιατί μάλλον είχαν μείνει, σου λέω, μετέωρα και περιμένατε εδώ εξελίξεις. Μας λέει αυτό το άτομο ότι πάντα σε σκεφτόταν, πάντα ήθελε να σου στείλει ένα μήνυμα, ότι ποτέ δεν σταμάτησε να είναι ερωτευμένος μαζί σου. Γι' αυτό σου λέω, δεν καταλαβαίνει πώς μπλέχτηκε με το άλλο άτομο και του κάνει τεράστια εντύπωση. Επίσης σκέφτεται μήπως είσαι με κάποιον άλλον. Τι σου έχω πει για τα καρμικά, πώς το καταλαβαίνουν ότι κάποιος είναι να έρθει στη ζωή σου. Το διαισθάνονται, όπως και εσύ δηλαδή διαισθάνθηκες ότι μπορεί να υπήρχε ένα άλλο άτομο. Το άλλο άτομο λοιπόν ήταν λάθος στη ζωή αυτού του ατόμου. Είπαμε έχει μετανιώσει. Υπάρχει ακόμα, δεν έχει φύγει, για να δούμε. Η δικαίωση ποια είναι. Για να δούμε εδώ. Ποια είναι η δικαίωση. Αν πάλι βγάζει ότι θα δικαιωθείς απέναντι σε αυτό το πρόσωπο, στο άλλο πρόσωπο και σε μία άλλη γυναίκα. Τώρα αυτή η άλλη γυναίκα μπορεί να είναι η μαμά, η αδερφή, δεν ξέρω. Εσύ απέναντι σε αυτά τα άτομα, τα λάθος που μπήκανε στη ζωή σας, θα δικαιωθείτε. Με ποιον τρόπο, για να δούμε με ποιον τρόπο. Ρε παιδί μου, να το πιάσετε από την αρχή, γιατί λέτε ότι εσείς έχετε πολύ καθαρή ψυχή, αγνή ψυχή, και ότι δεν κάνατε και δεν θέλατε να κάνετε ποτέ κακό σε κάποιον, και με δύο κάρτες που κρατήθηκαν στα χέρια μου λέει ότι το πληρώσατε εσείς με τη μοναξιά σας, αλλά τώρα θα ξεκινήσετε μηνύματα να αλλάξετε τον κύκλο μαζί με το πρόσωπο το καινούριο. Βλέπεις, ο κλέφτης φεύγει και εσείς θα ξεκινήσετε να αλλάζετε μηνύματα, να κάνετε επικοινωνίες εδώ και να το πιάσετε, όπως είπαμε, από την αρχή, τελείως από την αρχή, για να δούμε, με τύχη. Θα έχετε τύχη τώρα, εντάξει. Είπαμε ότι η αγάπη σας ακόμα υπάρχει και θα φουντώσει και θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη.
Για να δούμε, αυτός βγαίνει, ωραία. Βγαίνεις εσύ, πάρα πολύ ωραία, πάνω στην αγάπη, θα βιώσετε την αγάπη μεταξύ σας, ξανά θα την ξαναχτίσετε και βγαίνουν και οι προσδοκίες σας εδώ. Άρα αυτό που θα συζητήσετε για το μέλλον είναι ότι και οι δυο, είπαμε, έχετε την ίδια προσδοκία να είστε μαζί. Τώρα τα άλλα άτομα που υπάρχουν στη ζωή σας προφανώς θα φύγουν, θα τα αφήσετε πίσω. Αυτή η καινούργια αρχή όμως, ξαναλέω, το τονίζω και εδώ, ότι είναι η προσδοκία και των δύο και ότι είστε εδώ ο ένας για τον άλλον και οι δύο. Εδώ είναι το μέλλον σας που είπαμε ο κλέφτης μας αδειάζει τη γωνιά και κλείνει επιτέλους αυτή η ιστορία, αυτός ο κύκλος. Γιατί είπαμε ότι ήρθε η ώρα να αφήσει πίσω τα λάθη. Με τον πύργο είπαμε πήραμε μαθήματα, όποιος δεν τα πήρε θα τα πάρει. Γιατί το λέω αυτό, είπαμε, γιατί δεν είναι όλες οι ιστορίες ίδιες, δεν είναι την ίδια στιγμή όλες να τελειώσουν. Πάντως εδώ κάποιοι πήρατε πολύ χοντρά, πάρα πολύ χοντρά μαθήματα, ειδικά αν αυτό που λέει ότι είχες παρατήσει την σχέση και έτσι λίγο ταρακουνήθηκες όταν μπήκε ένα άλλο πρόσωπο ή έμαθες όταν μπήκε ένα άλλο άτομο στη ζωή σας. Γιατί εδώ πέρα δείχνει για αρκετούς ότι αυτό το τρίτο πρόσωπο μπήκε ενώ ήσασταν μαζί. Και περιμένετε να βρεθεί λύση. Εσείς ό,τι ήταν να κάνετε το κάνατε. Βέβαια με τους 8 ράδους δείχνει ότι όλα αυτά θα αλλάξουν γρήγορα και μας δίνει περίπου και τον χρόνο μέχρι τον Αύγουστο, μέχρι τις 21 Αυγούστου, για αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα. Γενικά δείχνει όμως ότι σου λέω ότι αυτό το άτομο έχει μετανιώσει αρκετά, βρίσκεται στη φάση της αναγέννησης, δηλαδή να παίρνει την κατάσταση από την αρχή και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις κάνε και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κανένα δυο άλλα βιντεάκια. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου, όλα αυτά πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα βλέπεις, γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και το πρώτο και που θέλω για σένα είναι να δώσεις εσύ αξία στον εαυτό σου και όταν θα τη δώσεις εσύ αυτή την αξία θα σου τη δώσουν και οι άλλοι. Σε ευχαριστώ θερμά, να σε προσέχεις.